Ψάχνετε για ένα αποτελεσματικό καθαριστικό πολλαπλών χρήσεων για το σπίτι σας? Αντί να αγοράζετε πανάκριβα και επιβλαβή προϊόντα, δοκιμάστε να φτιάξετε το δικό σας σπιτικό πολυκαθαριστικό. Και μην ανησυχείτε, είναι πολύ απλό και εξαιρετικά οικονομικό, αφού θα χρειαστούν μόνο 2 φυσικά συστατικά. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Μέα Κόλπα και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Ποια είναι τα υλικά? 1 κουταλιά σούπας υγρό σαπούνι μασαλίας. 1 κουταλιά σούπας λευκό ξύδι. 1 ψεκαστικό πίεσης. Οδηγίες. Ρίξτε στο μπουκάλι ψεκασμού 1 κουταλιά λευκό ξύδι και 1 κουταλιά υγρό σαπούνι μασαλίας. Αραιώστε τα υλικά με 100 ml ζεστού νερού. Κλείστε το μπουκάλι και ανακοινήστε καλά να αναμειχθεί το διάλειμμα. Ψεκάστε σε όλες τις επιφάνειες που πρόκειται να καθαριστούν. Το αποτέλεσμα? Φτιάξατε ένα αποτελεσματικό καθαριστικό πολλαπλών χρήσεων με μόνο 2 συστατικά, χωρίς να κοπιάσετε και χωρίς να ξοδευτείτε. Το σπίτι θα καθαρίσει φυσικά και χωρίς τους κινδύνους από τοξικές ουσίες που υπάρχουν στα περισσότερα προϊόντα καθαρισμού. Και κάτι άλλο, κάνοντας χρήση ενός μόνο προϊόντος και όχι 15 διαφορετικών, θα δημιουργηθεί χώρος στα ντουλάπια σας. Με το οικολογικό καθαριστικό που φτιάξατε θα εξοικονομήσετε πολύ χρόνο για να είναι πάντοτε το σπίτι σας πεντακάθαρο. Οι λεκέδες, η βρωμιά και το λίπος δεν θα έχουν καμιά ελπίδα. Μπορείτε επίσης να προσθέσετε 2 σταγόνες αιθέριο έλαιο λεμονιού ή λεβάντας για ένα ευχάριστο άρωμα. Αν θέλετε να παραγγείλετε κάποιο από τα προϊόντα που αναφέρονται σε αυτό το βίντεο, θα βρείτε τους σχετικούς συνδέσμους από κάτω. Στο κανάλι μας υπάρχουν αρκετά βίντεο για διάφορα και σχετικά που αναφέρθηκαν σε αυτό το βίντεο. Όσο για τους συνδέσμους θα τους βρείτε στην περιγραφή του βίντεο ακριβώς από κάτω. Εν τω μεταξύ πάρτε μια γεύση.